Κυρίες και κύριοι, όπως προαναγγείλαμε, έχουμε κοντά μας μέσω Skype πάντα τον γραμματέα Αποδήμου Ελληνισμού της Νέας Δημοκρατίας, Παναγιώτη Σκανδαλάκη. Κύριε Σκανδαλάκη, να αναφερθούμε αρχικά στο γενικότερο πολιτικό κλίμα. Αν οι εκλογές του περασμένου Ιανουαρίου χαρακτηρίστηκαν οι κρισιμότερες μεταπολίτευσης, ποια είναι η βαρύτητα της λαϊκής ετυμηγορίας για τις εκλογές της προσεχούς Κυριακής? Πιστεύω ότι κάθε εκλογές έχουν τη βαρύτητά τους. Αλλά αυτές πιστεύω ότι είναι σημαντικές, διότι 7 μήνες τώρα κινδύνευσε η Ελλάδα να βγει από την Ευρωπαϊκή Ένωση, να αλλάξει νόμισμα, η ανεργία αυξήθηκε, το χρέος μας μεγάλωσε και γενικότερα μαζί με την ανεργία η οποία έχει αυξηθεί, νομίζω ότι είμαστε σε πολύ κακή μοίρα αυτή τη στιγμή. Επομένως, η κυβέρνηση η οποία επελέγει τον Ιανουάριο δεν έδειξε την απαιτούμενη και αρμόζουσα ενεργητικότητα προς όφελος της Ελλάδος και των Ελλήνων. Και γι' αυτό πιστεύω ότι οι εκλογές αυτές δεν είναι μόνο κομματικές, είναι και εθνικές εκλογές περισσότερο, διότι αποφασίζεται η πορεία του έθνους. Πιστεύω ότι τα τελευταία χρόνια έχουμε αλλάξει 7 πρωθυπουργούς, έχουμε περάσει μνημόνια και ο Έλληνας πλέον έχει φτάσει σε μια κατάσταση η οποία έχει κάποιο όριο. Το όριο λοιπόν δεν μπορεί να το ξεπεράσει αυτή τη στιγμή και το έχει ξεπεράσει. Νομίζω ότι ο ελληνικός λαός γνωρίζει, είδε να κλείνονται μετά τον πόλεμο τράπεζες, είδαν οι οικογένειες να πηγαίνουν νέοι και γέροι στις τράπεζες για να πάρουν τα 60 ευρώ στην ουρά, είδαν τα σούπερ μάρκετ πάλι να αδειάζουν, φοβούμενοι, είδαν τις καταθέσεις να παίρνουν και να τις κρύβουν στα μπαούλα, η ανεργία μεγάλωσε, δεν έχουμε πλέον εισρωές κεφαλαίων από το εξωτερικό να κάνουν επενδύσεις. Οι επενδύσεις οι οποίες είχαν προγραμματιστεί σταμάτησαν, αεροδρόμια, λιμάνι, επενδύσεις στο παλιό αεροδρόμιο. Γενικότερα δηλαδή είμαστε σε μία στασιμότητα. Πιστεύω ότι μπορεί να είμαστε στα Βαλκάνια, αλλά οικονομικά, κοινωνικά και πνευματικά είχαμε ξεπεράσει και είμαστε στο κέντρο της Ευρώπης. Αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε με τους γείτονες των Βαλκανίων στην ίδια, ίσως και χειρότερη οικονομική θέση. Διότι πολλοί φεύγουν και τις επιχειρήσεις τους τις αναπτύσσουν στη Βουλγαρία και στη Ρουμανία. Επομένως κάτι λέει και αυτό. Επειδή μιλάμε για εκλογές όμως, κύριε Σκανδαλάκη, και επειδή βρισκόμαστε στο εξωτερικό, θα σταθώ σε αυτό που θα ήθελα να σας ρωτήσει οποιοσδήποτε τηλεθεατής. Γιατί η Ομογένεια λοιπόν δεν ψηφίζει ούτε σε αυτές τις εκλογές? Τι σκοπεύετε να πράξετε γι' αυτό? Και να σας πω ότι πριν από μερικούς μήνες, ως Γενικός Γραμματέας Αποδήμου Ελληνισμού, ο Μιχάλης Κόκκινος είχε μιλήσει για ένα σχέδιο να ψηφίζουν οι απόδημοι και να εκλέγουν δικούς τους βουλευτές, οι οποίοι όμως δεν θα επηρεάζουν το τελικό αποτέλεσμα των εκλογών. Τι έχετε να πείτε γι' αυτό? Καταρχάς να πούμε κάτι, ότι ο απόδημος ελληνισμός είναι μια τεράστια υπερδύναμη η οποία έχει προσφέρει στην Ελλάδα. Εάν είμαστε μέλος της Ευρωπαϊκής Ενώσεως, εάν είμαστε μια χώρα η οποία μέχρι πρότινος είχαμε την οικονομική καλή κατάσταση, δεν το κάναμε μόνοι εμείς. Έφυγαν ορισμένοι, πήγαν στο εξωτερικό και αυτοί με το δολάριο που βάζανε στο γράμμα και έστελναν εδώ, μπόρεσαν και ανέπτυξαν την Ελλάδα. Έφτιαξαν σχολεία, έφτιαξαν νοσοκομεία, πάντρεψαν τις αδερφές τους, είχαν φάρμακα οι γονείς τους, επομένως ήρθαν και έκαναν επενδύσεις. Επομένως, μια άλλη Ελλάδα που βρίσκεται εκτός των τυχών βοήθησε την Ελλάδα που κάποτε ήταν η ψαροκόστενα να αναπτυχθεί και να γίνει η Ελλάδα του χθες και του σήμερα και του αύριο. Πιστεύω λοιπόν ότι αυτούς τους ανθρώπους δεν τους έχουμε δείξει τον απαιτούμενο σεβασμό. Τι θέλει ο Έλληνας του εξωτερικού? Θέλει να έχει μια εκκλησία, θέλει τα παιδιά τους να μαθαίνουν ελληνικά και θέλει να τον σέβονται όταν έρχεται στην Ελλάδα. Ποιο είναι το πρόβλημα? Στην Αμερική, παραδείγματος χάρη, ο Έλληνας στην Αμερική είναι ξένος.
είναι Έλληνας. Έρχεται στην Ελλάδα, είναι ο Αμερικανός. Αυτό λοιπόν πρέπει να το λύσουμε. Το δεύτερο πράγμα είναι ότι κάνουμε πράξεις δίχως να ρωτάμε τους αποδήμους. Χρειάζεται λοιπόν να πάρουμε τη γνώμη τους. Να δούμε τι προτείνουν αυτοί για διάφορα θέματα, τι θα μπορούσαν να κάνουν. Το τρίτο θέμα. Είναι Έλληνες. Το Σύνταγμα λέει ότι όταν είσαι Έλληνας, όπου και αν είσαι το ίδιο. Και για να σας πω πόσο ψέματα σας είπε ο κύριος Γενικός Γραμματέας. Το 2008 ήρθε στη Βουλή νομοσχέδιο το οποίο ήταν για την ψήφο των αποδήμων. Παρένθεση. Για να ψηφιστεί αυτός ο εκτελεστικός νόμος χρειάζεται τα 2 τρίτα των βουλευτών. Δηλαδή πρέπει να το ψηφίσουν 200 βουλευτές από τους 300. Το φέραμε στο Ελληνικό Κοινοβούλιο, δυστυχώς όμως το κατεψήφισαν. Δεν το ψήφισαν. Δεν ήθελαν οι απόδημοι να ψηφίσουν. Ο Βαγγέλης Μερμαράκης, που πιστεύω ότι αύριο θα είναι πρωθυπουργός, αρχηγός της Νέας Δημοκρατίας σήμερα, στην ομιλία του στη Διεθνή της Θεσσαλονίκης είπε ότι θα επανέλθει από προτεραιότητες τις οποίες έχει να επαναφέρει το θέμα του εκτελεστικού νόμου για την ψήφο των αποδήμων. Πιστεύω να ψηφίσουν αυτοί οι οποίοι το διαλαλούν σήμερα. Εκτός βέβαια από όλα αυτά, ένα από τα βασικά προβλήματα που αντιμετωπίζουν οι ομογενείς είναι η γραφειοκρατία στις συναλλαγές με το ελληνικό κράτος. Πώς σκοπεύετε να αντιμετωπίσετε αυτό το φαινόμενο? Χαίρομαι που μου κάνετε αυτή την ερώτηση για να σας πω ακριβώς πόσο με λυπεί αυτό το πράγμα το οποίο εξακολουθεί και σήμερα να υπάρχει. Το 2004, όταν ήμουν υφυπουργός εξωτερικών, παρέμεινα για 2 χρόνια, έφτιαξα τα ΚΕΠΑ, που ήταν κέντρα εξυπηρετήσεως πολιτών αποδήμων. Τι σήμαινε αυτό? Σήμαινε ότι εσείς που είστε στη Νέα Υόρκη αυτή τη στιγμή, είτε στη Ζιμπάγκουε, είτε στο Ιωχάνεσμπουργκ, θα μπορείτε να πάτε στην πρεσβεία σας και να πείτε εγώ θέλω ένα πιστοποιητικό γεννήσεως. Και μέσα σε 10 λεπτά να το έχετε πίσω. Δυστυχώς όμως, μετά από 2 χρόνια που είχε ξεκινήσει η λειτουργία τους, η λειτουργία την κάναμε με βοήθεια της Ευρωπαϊκής Ενώσεως, δυστυχώς τα άφησαν να αργοπεθαίνουν και τελικά τα έκλεισαν. Νομίζω ότι είναι ένα χρήσιμο εργαλείο. Σήμερα ζούμε στην εποχή του διαδικτύου, επομένως αυτό είναι κάτι το οποίο επιβάλλεται να γίνει και δεν έχει κόστος. Έχει έναν υπάλληλο της πρεσβείας ή του προξενείου εκεί, ο οποίος ήδη υπάρχει, και 2 υπαλλήλους στο Υπουργείο Εξωτερικών. Με διασύνδεση στο Υπουργείο Εσωτερικών, έτσι το είχαμε κάνει, μπόρεσε και άρχισε και βημάτισε. Δυστυχώς μόλις άρχισε να περπατάει, πήγαν ορισμένοι και κόψαν τα πόδια αυτής της υπηρεσίας. Αυτή είναι σίγουρο ότι θα επανέλθει προς όφελος της εξυπηρετήσεως των αποδήμων Ελλήνων. Είστε άνθρωπος που έχει ζήσει στο εξωτερικό, έχετε υπάρξει Έλληνα στο εξωτερικό που λέμε. Θα γνωρίζετε λοιπόν πολύ καλά ότι υπάρχουν παιδιά Ελλήνων γεννημένα στην Αμερική, τα οποία αγαπούν την πατρίδα και τον πολιτισμό της. Για παράδειγμα, να σας πω, εγώ δεν ξέρω αν χορεύω παραδοσιακούς χορούς, αλλά σας πληροφορώ ότι εδώ μας βάζουν τα γυαλιά. Όμως αυτά τα παιδιά δεν είναι Έλληνες υπήκοοι. Το κράτος τα αντιμετωπίζει, σκληρό που θα το πω, σαν Αμερικανούς τουρίστες. Υπάρχει περιθώριο να αλλάξει αυτό? Σας το είπα προηγουμένως. Εμένα η οικογένειά μου ζει στις Ηνωμένες Πολιτείες. Είμαστε περίπου 90 άτομα. Είμαι ο μοναδικός ο οποίος βρίσκομαι στην Ελλάδα. Γύρισα εδώ. Πράγματι, σας είπα, εκεί είμαστε Έλληνες, εδώ είμαστε Αμερικανοί. Είναι ένα θέμα το οποίο πρέπει να γίνει. Αυτό πώς μπορεί να γίνει? Εάν υπάρξει μητρό αποδήμων Ελλήνων, το οποίο ήδη έπρεπε να έχει ξεκινήσει και το οποίο δεν ξεκίνησε ποτέ. Αυτό τι θα μας βοηθήσει? Εκτός από το να καταγράψουμε τους Έλληνες ώστε να μπορέσουν να πάρουν αυτό που λέτε, το διαβατήριο, το δεύτερο που θα μας βοηθήσει είναι να μπορέσουμε
να καταγράψουμε ανακατηγορία τους Έλληνες. Θέλω να σας πω ότι είμαστε το 0,01 ή 2 του παγκόσμιου πληθυσμού. Αλλά στο θέμα των επιστημόνων, το θέμα των ανθρώπων που έχουν ανέβει σκαλοπάτια, πνευματικά και οικονομικά, είμαστε περίπου στο 3%. Αυτό σημαίνει πολλά. Σημαίνει λοιπόν ότι υπάρχει μια υπερδύναμη, την οποία δυστυχώς δεν την έχουμε αξιοποιήσει. Αυτό που λέτε, το να βγάλω ένα διαβατήριο σε εσάς, το να βγάλω ένα διαβατήριο στον νεαρό ο οποίος έχει σπουδάσει γιατρός, δικηγόρος, μηχανικός ή έχει μια επιχείρηση και να τον καταγράψω, θα είναι χρήσιμο. Δεν είναι κακό να αντιγράψουμε ορισμένους λαούς. Δεν είναι κακό να πούμε ότι η Αμερική έχει ανακαλυφθεί. Εμείς προσπαθούμε να φτάσουμε να βρούμε την Αμερική. Αυτό έχει τελειώσει. Γιατί δεν αντιγράφουμε λαούς οι οποίοι έχουν πάει και είναι στο εξωτερικό και ζουνε με τη μεγαλύτερη δύναμη από τους κατοίκους που είναι εκτός του κράτους. Ας δούμε τους Ισραηλίτες. Δεν είναι κακό. Έχετε θητεύσει στο ΝΑΤΟ και γνωρίζετε άριστα τα εθνικά θέματα. Βλέπουμε τα τελευταία χρόνια εν μέσω των εσωτερικών θεμάτων και της οικονομικής συγκυρίας να έχουν περάσει σε δεύτερη μοίρα τα εθνικά θέματα. Πιστεύετε ότι αυτή την παραμέληση των εθνικών θεμάτων θα τη βρούμε μπροστά μας στο μέλλον? Εάν συνεχίσει αυτή η πορεία, σαφώς ο Έλληνας αυτή τη στιγμή έχει το πρόβλημα. Διότι σκέπτεται πώς θα πληρώσει το ηλεκτρικό για να μην του κόψουν το φως, σκέπτεται πώς θα πληρώσει το τηλέφωνο, το ρεύμα, πώς θα πάει να αγοράσει ένα κιλό ρύζι, πώς θα πάρει φάρμακα στον πατέρα του τον ίδιο. Είναι ένα τεράστιο πρόβλημα. Αυτή τη στιγμή λοιπόν πρέπει να δείξουμε υπομονή σε αυτό. Αλλά δεν πάβει όμως η εξωτερική πολιτική να αποτελεί ένα τεράστιο θέμα το οποίο πρέπει να το δούμε υπερκομματικά και όχι κομματικά. Αυτά τα οποία πιστεύουμε εμείς σαν Νέα Δημοκρατία και ο Βαγγέλης ο Μεϊμαράκης, που ελπίζω να είναι αύριο το πρωί πρωθυπουργός, να τα δούμε ότι το θέμα της εξωτερικής πολιτικής, το θέμα της άμυνας, το θέμα της παιδείας, το θέμα της υγείας, πρέπει να καθίσουμε όλοι σε ένα τραπέζι. Μιλήστε μας για αυτή την πρωτοβουλία που έχετε λάβει μέσω Twitter. Νομίζω ότι σήμερα προσπαθούμε να δώσουμε ενημέρωση όπου μπορούμε και όπως μπορούμε. Σήμερα λοιπόν το διαδίκτυο είναι το α και το ω. Με τη συνεργασία λοιπόν συναδέλφων και φίλων δικών σας, κατορθώσαμε και φτιάξαμε ένα Twitter, το οποίο είναι παπάκι απόδημος ND, για να μπορούμε να επικοινωνούμε το ταχύτερο με τους Έλληνες του εξωτερικού και εντός της Ελλάδος και να βάζουμε τις θέσεις μας, τις οποίες να ενημερώνεται ο κάθε ένας ο οποίος ενδιαφέρεται για τον απόδημο ελληνισμό και για το αύριο της Ελλάδος. Θα ήθελα κλείνοντας και ένα μήνυμα στο κοινό μας, στους Έλληνες των Ηνωμένων Πολιτειών και του Καναδά εν προκειμένου. Το μήνυμα που θέλω να τους πω είναι μέσα από την καρδιά μου να τους πω ένα μεγάλο ευχαριστώ για ό,τι έχουν κάνει για την πατρίδα μας, για ό,τι έχουν κάνει για την Εκκλησία, για ό,τι έχουν κάνει για την παιδεία, για ό,τι έχουν κάνει και κάνουν για το αύριο της πατρίδας μας. Και να τους πω ότι αν τους έχουμε επικράνει, τους ζητάω εγώ προσωπικά από τη μεριά που έχω την ευθύνη, συγγνώμη. Σήμερα δίνουμε έναν πόλεμο και στον πόλεμο είμαστε όλοι μαζί. Ο πόλεμος για τη βελτίωση της καταστάσεως της Ελλάδος πρέπει να συνεχιστεί. Ο καθένας έχει την κομματική του ταυτότητα. Αυτή δεν μπορεί να του αλλάξει κανείς. Όμως σε ορισμένα θέματα πρέπει να είμαστε όλοι ενωμένοι. Ενωμένοι για την παιδεία, ενωμένοι για την υγεία, ενωμένοι για τα εθνικά θέματα, ενωμένοι παντού. Δεν θα ξεχάσω ποτέ όταν κάποτε στην Αμερική είχαμε κάνει τις διαδηλώσεις για το θέμα της Μακεδονίας. Ότι εκεί είμαστε αγκαλιά όλοι.
ο εστιατόρας και ο μεγαλοεπιχειρηματίας, ο εργάτης και ο καθηγητής, ο δεξιός και αριστερός. Είχαμε λοιπόν υψώσει μαζί με την Εκκλησιά, γιατί Ορθοδοξία και Ελληνισμός είναι συγκοινωνούντα δοχεία, είχαμε σηκώσει την ελληνική σημαία και κερδίσαμε. Έτσι λοιπόν, εάν είμαστε όλοι ενωμένοι, τουλάχιστον μια αραγής ομάδα, θα μπορέσουμε να κερδίσουμε. Διότι σήμερα, επαναλαμβάνω, κινδύνευσε η Ελλάδα με πειραματισμούς οι οποίοι έγιναν να βρεθούμε εκτός Ευρώπης, εκτός ευρώ και να γυρίσουμε αρκετά χρόνια πίσω. Σήμερα δεν χρειαζόμαστε άλλους πειραματισμούς. Πειραματισμοί δεν χρειάζονται. Χρειαζόμαστε μια εθνική στρατηγική και πιστεύω ότι θα κατορθώσουμε. Εγώ ανήκω στον χώρο της Νέας Δημοκρατίας και πιστεύω ότι ο απόδημος ελληνισμός θα δώσει και αυτό στη μάχη, θα δώσει για την Ελλάδα του αύριο, θα δώσει για την Ελλάδα του μέλλοντος. Κύριε Σκανδαλάκη, από πλευράς μας θα θέλαμε να σας ευχηθούμε καλή επιτυχία και καλό κουράγιο εν ώψη της Κυριακής. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.